τους πυροσβεστικούς συμβούλους των κύριων Σικίου και την κυρία Καράβελα, έρχονται και οι άλλοι. Η θεματική αντιπεριβέρνηση στον δρόμο έρχονται και αυτοί. Έχει και ο κύριος Φωτόπουλος και ο κύριος Ευθυμιάδης και ο Διονύσης Ψωνιάδης. Καθώς επίσης να τονίσω ότι σήμερα είναι μια ιδιαίτερη σύσκεψη μετά από την ας πούμε συζήτηση και κουβέντα που έχουμε κάνει με τον εκτελεστικό γραμματέα, τον κύριο Λευκόπουλο, ο οποίος ξεκίνησε μια καινούργια πρωτοβουλία που αφήσουν τους διευθυντές. Ήταν κοντά μας και οι τέσσερις γενικοί διευθυντές, όπου προσπαθούμε να συντονίσουμε και να ολοκληρώσουμε τα κενά δυστυχώς που άφησε ο Καλλικάτης, γιατί όπως όλοι γνωρίζετε καλύτερα από εμένα, δημιουργούνται πολλά ερωτήματα τα οποία μπορεί να δώσει η πολιτεία την απάντηση, αλλά έγινε τόσο γρήγορα που όλα αυτά έχουν παγκόσμια τα οποία είναι στην σωστή λειτουργία της περιφέρειας και της Μακεδονίας και στην σωστή αντιμετώπιση των προβλημάτων που έχουμε να αντιμετωπίσουμε, που έχουν ένα ζητούμενο την εξυπηρέτηση των πολιτών. Όπως τόνισε και ο Παναγιώτης Ψωμιάδης, η Εκτελεστική Επιτροπή θα γίνει εκτός των δημοσιογράφων, εκτός από τους περισσιακούς παράγοντες που έχουν να παρουσιάσουν το θέμα του προγραμματισμού και του στρατηγικού σχεδίου της Περιφερειακής Ένωσης της Πέλλας για την έκταση άλλα θέματα τα οποία θα μπουν από τον Περιφερειάρχη και είναι γραμμένα στην ίδια. Να ευχαριστήσω πάλι τον έντυπο τύπο αλλά και τον, την τηλεόραση του TAS TV για την παρουσία τους αλλά και τα ραδιόφωνα που είναι εδώ κοντά. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστήσω τον Θόδωρο και να πω, μιας και για τα μέσα, ότι πολλοί βιάστηκαν να με καθαρέσουν από Περιφερειάρχη. Θα πρέπει να κινούνται ήσυχοι. Εμείς θα μείνουμε εδώ. Δεν πρόκειται να αλλάξει τίποτε. Έχουμε εμπιστοσύνη και στον Άριο Πάου και στην επίσημη πολιτεία. Εγώ προσωπικά χαίρομαι γιατί για μια ακόμη φορά έφερα ταραχή σε όλο τον οικουμενικό ελληνισμό. Λυπάμαι γιατί κάποιοι κυκλοφορούν ελεύθεροι και κατακράστηκαν το χρήμα του ελληνικού λαού. Εμείς δεν έχουμε να φοβηθούμε τίποτε. Κάναμε μια ανθρώπινη πράξη, αυτό που θα έκανε ο καθένας. Και στο κάτω-κάτω ποτέ δεν έβαλα εγώ προσωπικά τέτοιο βαρύ πρόστιμο. Για 1.000 ευρώ να βάλουμε ένα πρόστιμο 90.000 ευρώ. Και να ευχαριστήσω για τη συμπαράσταση όλη την ομάδα της Περιφέρειας, τα Περιφερειάρχης, εντεταλμένους, όλοι, γιατί όλοι σύσσωμοι αντιμετωπίσαμε και θα αντιμετωπίσουμε αυτό το γεγονός. Είμαστε όρθιοι, ζωντανοί και παραμένουμε στη θέση μας. Πάμε.